Καλώς ήρθατε στο tutorial της unboxdev.com. Είμαι ο Γιώργος και σκοπό μου έχω να σας δείξω πώς δουλεύουμε με το Visual Studio με γλώσσα προγραμματισμού της C#. Καταρχάς, μπορούμε να βρούμε το Visual Studio στη Microsoft, στο link αυτό εδώ πέρα. Το κάνω copy-paste για να σας δείξω και το site που μπορείτε να μπείτε να το κατεβάσετε. Αυτό εδώ πέρα είναι το site για να μπείτε να κατεβάσετε το Visual Studio το 2010 σε trial μορφή. Είναι απλή διαδικασία του download και του install, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Εφόσον λοιπόν έχετε εγκατεστημένο το Visual Studio 2010 ή το κατεβάσετε και το εγκαταστήσετε, πάμε να το ανοίξουμε για να δούμε πώς λειτουργεί. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη σκηνή που εμφανίζει κατά το άνοιγμά του. Θα κάνουμε το εξής: File, New Project, Other Languages, Visual C# και θα κάνουμε ένα Console Application. Ας το ονομάσουμε, βασικά ας το αφήσουμε Console Application 1, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πατάμε OK. Αφού φτιάξουμε το Console Application 1, εδώ πέρα μπορούμε να γράψουμε τους κώδικες που χρειαζόμαστε για να δουλέψει το πρόγραμμά μας. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με ένα πολύ απλό εμφάνιση μηνυμάτων. Θα φτιάξω ένα μονόγραμμο σχόλιο και το μονόγραμμο σχόλιο το δηλώνουμε με τα slash, 2 slash στη σειρά. Θα γράψω ένα μήνυμα. Είναι καλό να γράφουμε γενικά σχόλια για το τι θα κάνει το πρόγραμμά μας. Οπότε εδώ πέρα θα γράψουμε βασικά ότι το πρόγραμμά μας εμφανίζει μηνύματα. Αφού γράψουμε το σχόλιο μας, θα γράψουμε το εξής κομμάτι κώδικα. Θα γράψουμε console write line και μέσα στην εντολή write line σε αυτάκια γράφω το μήνυμά μου. Μπορούμε να γράψουμε το εξής: σε C# tutorials, για παράδειγμα. Ωραία. Λίγο πιο κάτω θα γράψουμε άλλο ένα μήνυμα πάλι right line και θα λέμε press any key. Ωραία. Και από κάτω θα γράψουμε την εντολή console read key. Δεν θα βάλουμε τίποτα μέσα σε παρένθεση και θα το κλείσουμε. Να εξηγήσω λίγο. Στο πρώτο write line που έχουμε γράψει, λέω στο χρήστη ότι αυτά είναι σε C# tutorials. Στο δεύτερο μήνυμα που θα το εμφανίσει το πρόγραμμα, θα δει το μήνυμα press any key και θα το εξηγεί ότι θα πρέπει να πατήσει κάποιο κουμπί για να σταματήσει το πρόγραμμα. Στο read key θα διαβάσει το κλειδί που θα πατήσουμε και εφόσον δεν έχουμε δηλώσει κάποιο συγκεκριμένο αντικείμενο μέσα σε παρένθεση, θα κλείσει μόνο όταν πατηθεί το κουμπί. Ωραία. Λοιπόν, αφού γράψουμε το συγκεκριμένο κομμάτι κώδικα, θα πατήσουμε save και θα πάμε να το τρέξουμε. Ορίστε, σε C# tutorials press any key. Με το που πατήσω το enter, το πρόγραμμα κλείνει. Αυτό είναι ένα βασικό πρόγραμμα για να αρχίσουμε λίγο το προγραμματισμό. Πολύ απλό, δεν έχει κάποια δυσκολία. Ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.